παιδιά, τι κάνετε, είστε όλοι καλά, εγώ είμαι τέλεια. Σήμερα θα δείξουμε μία μέρα που περνά όλη την εβδομάδα, σχεδόν κάθε μέρα έτσι θα περνάω, έτσι. Λοιπόν, η ώρα είναι, δεν ξέρω και τι ώρα είναι. Εγώ είδα 1:04 μπρο το σχολείο, βέβαια 1:04 σχόλας από το σχολείο. Μέχρι να έρθω 1:20, 1:25. Και τώρα η ώρα είναι 2:16, παίζει 2:04. Και θα δείξουμε την εβδομάδα. Είμαι full κουρασμένη, είχα ξεκουραστεί μόνο μέχρι τώρα. Δεν έχω κλείσει μάτι. Τα μάτια μου νομίζω είναι λίγο κόκκινα, αλλά δεν πειράζει. 3:50 έχω αγγλικά μέχρι 5. Και ίσως μετά λίγο ξεκουραστώ ή κάτι κάνω. Ή να βγω. Το να βγω τώρα, δεν ξέρω. Να βγω. Θα δω. Θα δούμε όλα μέσα στην ημέρα. Τι άλλο, τώρα πρέπει να κάνουμε τα μαθήματα των γλυκών, τα μαθήματα από το σχολείο και οπότε δεν έχω να κλείσω μάτι, όπως καταλάβατε. Καθίσαμε, ένα λεπτάκι να πάω στο φως. 3:50 ή 2:50. Ένα λεπτό. Θα τη σπάσω, με άνοιξε η μάνα μου. Λοιπόν, θα αρχίσουμε το μαθήματα το σχολείο. Τι θα σπάσω πολλά δύσκολα. Αύριο είναι Πέμπτη, οπότε έχουμε γλώσσα. Τις γλώσσες δεν τα είχαμε σήμερα. Είχαμε φωτοτυπία που την έκανα. Έχουμε αγγλικά, δεν μας έβαλε κάτι. Μαθηματικά που έχουμε ασκήσεις. Μουσική που θα γράψουμε μετά και πάλι να διαβάσω. Και ιστορία. Ιστορία. Ποιος διαβάζει τώρα ιστορία? Δεν προλαβαίνω. Κοίτα, συνήθως στην ιστορία με άχρηστη πήρα 8. Δεν διαβάζω πολύ. Ας πούμε μια εβδομάδα. Μπορεί καθόλου, μπορεί μια φορά, μπορεί 2 φορές, μπορεί καθόλου. Οπότε σκεφτείτε, θα αρχίσουμε από το μαθηματικό. Τώρα θα μου πείτε, εντάξει, δεν πας και σε όλα σπίτι. Τώρα ακόμα δεν πήγαινε γυμνάσιο, είπα, εντάξει. Δεν ξέρω πώς το φανεί, αλλά εμάς απασχολούν πολλά μαθηματικά. Πού είναι το βιβλίο? Α, εδώ είναι το βιβλίο και εγώ το ψάχνω, είναι λίγο. Το μαθηματικό μου δηλαδή, όσο δεν το ξέρετε, από έκτη τάξη. Σίγουρα όταν πήγαινατε έκτη τάξη σε έβαζαν κανόνες, ασκήσεις, αυτά. Ναι, ασκήσεις μία ολόκληρη σελίδα, πρώτη. Και από πίσω ένα πρόβλημα. Μπορεί και 2 προβλήματα. Πού είναι ρε? Α, εδώ είναι. Εδώ είναι. Ωραία. Έχουμε κανόνα. Έχουμε και ασκήσεις. Μόνο να αρχίσω πρώτα με τις ασκήσεις και μετά θα δούμε. Να σου πούμε τώρα έχουμε την σελίδα 29 όλο και από πίσω εδώ ένα πρόβλημα. Αυτό εδώ όλο. Και από εδώ, το ένα πρόβλημα. Όχι, το 2, sorry. Όπως καταλάβατε, πρέπει να το κάνουμε. Οπότε θα δούμε πιο μετά. Έχω κάνει τις ασκήσεις. Τώρα πάμε για το κανόνα, που μισώ το κανόνα. Αλλά τώρα τελευταία, ο κανόνας είναι μικρός. Δηλαδή, ας πούμε, από τέτοια γράμματα ψηλία. Οπότε πάμε να γράψουμε και τον κανόνα και τα λέμε για να γράψουμε και τα αγγλικά μας. Τελείωσα και με τον κανόνα, ευτυχώς δεν ξέρω πώς το πω, διάρκεισα πολύ.
και η ώρα είναι, επειδή σας είχα πει 2 και 4, η ώρα είναι 2 και 32, 2.30. Φανταστείτε να είχα φροντιστήριο 2 και 50, γιατί τη Δευτέρα έχω 2 και 50. Είμαι πολύ κουρασμένη και πράσα. Η Παρασκευή είναι αγαπημένη μέρα, δεν έχω να διαβάσω και ιστορία, αλλά δεν ξέρω τι θέλω. Σε έχει βάλει εδώ κεφάλι και είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δεν μπορώ να συγκεντρωθώ. Θα μου βλέπω τον αγγλικό και θα το δούμε μετά. Ναι. Μόλις τελείωσα τα αγγλικά μου και είναι 3 και 20, οπότε σιγά σιγά θα ετοιμαστώ για να πάω στα αγγλικά. Έτσι και έχω χτενιστεί, έχω βάλει αυτά τα ρούχα και τώρα θα βάλω και παπούτσια. Μόλις έχω βάλει και παπούτσια και τώρα θα βάλω και τσάζι και το κουφάνι και θα φύγω. Οπότε τα λέμε μετά τα αγγλικά για να δούμε τι θα κάνουμε. Αν βγούμε ή όχι. Bye! Μόλις γύρισα από τα αγγλικά, είμαι πολύ κουρασμένη. Αλλά δεν πειράζει, έχω άλλο λίγο. Βασικά, όχι λίγο. Δηλαδή, πώς θα το πω. Έχω έμπνευση να πάω βόλτα. Λοιπόν, η κολλητή μου σήμερα δεν έχει κάτι, οπότε θα βγούμε. Η ώρα είναι 5 και 20, γιατί μέχρι να έρθω, ok. Εντάξει, όχι και 20, 5 και 4 είναι, αλλά ή 6-5.30 θα βγούμε, οπότε πάμε να κάνουμε τα μαλλιά μου, να κάνουμε τα άλλα και να πάμε. Λοιπόν, δεν ξέρω τι θα τα κάνω τα μαλλιά μου. Σκέφτομαι. Νομίζω σκέφτομαι. Σκέφτομαι πολύ γρήγορα. Λοιπόν, πρώτα θα τα χτενίσουμε. Χωρίς χτενίσμα που πάμε πουθενά. Πέσαμε με τα μαλλιά ενώ στον άλλο τραβούσαμε. Και μπορώ, oh my god. Σήμερα είχαμε ελεύθερο γιατί την προηγούμενη φορά γράψαμε τεστ και νομίζω πήρε 19,5. Δηλαδή πόσο 100 τώρα θα μου πείτε. 98%, δηλαδή 98,5%. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Και είπαμε να μας αφήσουμε ελεύθεροι. Λοιπόν, παίρνω 2 μικρές τουφίτσες. Εγώ τουφίτσες τα λέω. Ναι, παίρνω τέλος πάντων. Τα μαζεύω με αυτά εδώ το κλάμερ. Ξέρω τι είναι. Βάζω αυτά εδώ. Τα ίδια πως πριν. Παίρνω ένα μικρό κοκαδάκι. Λοιπόν, θα σας δείξω. Βάζουμε το κοκαλάκι εδώ. Παίρνουμε και το χωρίζουμε σε 2 κατηγορίες. Zigzag το πάμε. Εγώ δηλαδή. Χωρίζω σε 2. Μαζεύουμε πάνω στα κάτω. Εδώ το κάνουμε κάπως έτσι. Κάνουμε έτσι.
Εδώ. Το ξανακάνουμε το ίδιο και εδώ πέρα. Ούψι. Κάνω κάπως έτσι. Δεν ξέρω πώς φαίνεται. Έχω βγει. Ήμουν σίγουρη ότι θα βγαίνανε, δεν κρατάνε. Τώρα θα μου πει δεν θα κάνω αυτό εδώ. Ή όχι, θα και χάλια. Κουκαλιάκι. Σέφες. Τέλος πάντων κότσο. Που δεν βγήκε ωραίος. Καλό. Δεν βγήκε ωραία. Δεν κράτησα. Θα πάω κάπως έτσι. Θα κάνω εγώ το ελεύθερο. Θα έρθουν αυτά εγώ θα τα πάρω. Θα τα χτενίσω. Και όπου βάζουμε λίγο λάδι. Και είμαστε έτοιμοι. Πολύ απλό. Πώς τα μαζεύω. Ένα λεπτό. Ναι και αυτά που λέτε. Η ώρα είναι... Πότε θα πάω δεν ξέρω. Είναι 5 και 25 η ώρα. Πήγε και 5 και 26. Έτσι εδώ. Και αυτή είμαι εγώ για σήμερα. Έτσι περίπου θα βγω. Δεν είναι ακριβώς έτσι, θα δείτε τι άλλο θα κάνω. Λοιπόν, αφού κάναμε μόνο αυτό στα μαλλιά μας και ακόμα δεν μου έχει στείλει το μήνυμα, γιατί δεν μου στείλει μήνυμα θα πάμε, έχω το χρόνο μου να ισιώσετε κάτι. Θα χαμηλώσω λίγο την οδηγία μου. Ωραία. Χτυπάει πολύ ωραία. Είναι ωραίο.
όμως αυτό. Είναι λάθος, το βάζω. Όχι, σωστά το βάζω. Το βάλω. Μετά από 5 ζόρια τα έχω βάλει. Σου βλέπετε είναι καπνός, γιατί έτσι είναι. Αυτό δεν έχει κάτι σοβαρό. Ωραία, το έχω κάνει. Η ώρα είναι 5:31. Ακόμα δεν μου έχει στείλει. Και νευριάζω. Αλλά δεν πειράζει, γιατί έχω να κάνω και άλλα πράγματα. Η γαλόποδα με έχει πάρει. Ξεχάσαμε να το πιάσω παραπάνω. Αυτό. Δεν ξέρω πώς θα σας το πω. Αλλά... Okay. Δεν βάζω. Εδώ πέρα. Βάζω εδώ πέρα. Να το βάζω. Ωπα, λίγο πέρα. Πάμε μετά εδώ. Και εδώ. Πολύ εύκολο.
παιδιά. Ρε παιδιά, είδατε τον άγγελο που σας σκότωσαν. Ένα παιδάκι τώρα, έτσι το λέω, άγγελο είναι το όνομά του. Πρώτον, έχω το σκότωση, οι γονείς του κιόλας. Δηλαδή, αν δεν ξέρετε, μπείτε στο YouTube και γράψτε. Ο άγγελος 26 πρώτο του 2025. Ναι, έχει γίνει τότε, έχει... ξέρω πώς να το πω. Οι γονείς του ήτανε χωρισμένοι. Μετά από κάποιες μήνες η μαμά του βρήκε, το άγγελο βρήκε ένα νέο αγόρι που ήταν τσομπάνος και η μαμά του ήταν λιγότερο ηλικία. Και ό,τι έκανα, δηλαδή τσιγάρο, το έσβηνα πάνω στο μωρό, το χτυπούσαν. Και όχι το χτυπούσαν, μέρα απ' το χτυπούσαν. Και μία μέρα το μωρό, έτσι πως το χτύπησε πολύ δυνατά, πήγε στο νοσοκομείο. Καραδούλα του δεν άντεξε με τόσο που έχει περάσει, ήταν 3 χρονών. 3 χρονών. Είναι ηλίθεια αυτοί οι γονείς. Βέβαια μπήκανε φυλακή, επειδή πέθανε, και η γιαγιά του ήρθε και είπε αφού πέθανε, την καρδιά του και το στομάχι του και όλα τα πνευμόνια και τον εγκέφαλο να το δώσουν σε άλλα παιδιά που θέλουν να γίνουν καλά. Ας πούμε έχουν πρόβλημα με την καρδιά, έχουν πρόβλημα με το στομάχι, κάτι τέτοιο. Σαν θάλασσα σε νιώθω και μην με αναγνώσεις. Σαν θάλασσα με σπρώχνεις και μην με νιώθεις. Εγώ τώρα ναι, κάτι εδώ πληγή έχω στο στόμα, όχι στη μύτη. Και στο στόμα έχω μία, αλλά υγεία. Άντε ρε, αυτή δεν μας στείλει μήνυμα. Με λέει, το πρώτο μήνυμα που θα στείλω σημαίνει ότι έχω φτάσει για την publiκοτικία σου. Τώρα πες με βγήκε. Καλά, κοντά μένουμε αυτή. Πρέπει εγώ εδώ είμαι και αυτή είναι εδώ πέρα. Κάνουμε τόσο περπάτημα για να έρθουμε εδώ. Αλλά αυτή τώρα θα κάνει όλο αυτό το περπάτημα για να έρθει μέχρι το σπίτι μου. Ωραία, ναι. Πάμε στρατόπεδο, μετά πάμε να πιούμε κανένα και να δούμε κανένα έτσι σάλτι. Σαν με ζωντανή μουσική μπαίνουμε μέσα γιατί έχει κάτι αγόρια. Κάτι αγόρια. Μα είπα τώρα και εγώ τι. Άντε πλάκα κάνω ρε. Θα πέρα στους πρόλογους δυστυχώς δεν έχουμε ωραία αγόρια, έχουμε μόνο ένα. Τώρα δεν μπορώ να πω όνομα, αλλά δεν τον αγαπάω, αλλά είναι καλόλης και τον αγάπησα. Καλά, από σίγουρα αρχίζει το όνομά του, αλλά τώρα πια δεν τον αγαπάω, γιατί νομίζω κατάλαβα πως είναι ο κεφαλός του. Μαλάκας. Sorry που έβρισα και για τα παιδιά, αλλά έτσι είναι. Sorry που σας πείραξε και τα αγόρια. Αλλά αγόρια, βάλτε λίγο μυαλό. Βάλτε, μην κάνετε χασουμάρους. Μην καπνίζετε. Μην κάνετε μηχανάκια από μικρά. Βάλτε λίγο μυαλό, μην κάνετε μαλακίες. Σοβαροί άνθρωποι, μπρο, σοβαροί. Μετά λέτε τις κοπέλες ηλίθειας, ενώ οι κοπέλες έχουν πιο πολύ μυαλό από εσάς. Εντάξει, όχι και στα μαθήματα μπορεί να είμαστε καλύτεροι από εσάς, αλλά τουλάχιστον στις μαλακίες είμαστε πιο έξυπνοι από εσάς. Και τις μαλακίες μας τις μέχρι επίπεδο. Ένα επίπεδο, μετά δεν μπορούμε να το πάμε πιο πολύ. Έλατε να πιούμε, το δείτε τώρα εδώ. Εσείς να πιείτε, αρχίζετε να κάνετε μαλακίες. Να μην σας πιούνε, τίποτα. Σοβαροί άνθρωποι. Σοβαροί άνθρωποι πήγαμε, σοβαροί άνθρωποι θα φύγουμε. Ενώ εσείς, σοβαροί άνθρωποι πήγατε, χάζοι θα φύγετε.
Δηλαδή, ας πούμε, μαλάκα, εσύ ξέρω να μην βάλει τώρα. Δεν μπορώ να βρω έναν άνθρωπο σωστός. Είναι και μαλάκα πέφτω. Τέλος πάντων. Η υγεία πάνω απ' όλα δεν είναι κάτι που το θεωρώ εγώ έτσι. Μπορεί να το θεωρούν κι άλλες έτσι, αλλά εγώ έτσι το θεωρώ. Πιστεύω ότι όλες είναι μαλάκες, εκτός από ένα. Όχι από το σου είπα, έναν άλλο, αλλά δεν μπορώ να σου το πω. Εγώ φανεί ότι έβαλα make-up. Εντάξει, ευτυχώς. Δηλαδή, αν δεν είχα φράτζα και έφερνα τα μαλλιά μου μπροστά, τι θα γινόταν? Ένα λεπτάκι, θέλω να το μάθω. Ω, λάθος. Κάπως έτσι ενώ έχω φράτσα και καλύτερη. Αυτή είμαι έτοιμη, μόλις μου στείλει η Ιωάννα μήνυμα. Και είναι κάτω από το σπίτι μάλλον για να μου στείλει μήνυμα. Και η ώρα είναι, όπως φαντάζομαι, είναι 5:42. Οπότε ήταν αυτό το βίντεο. Έτσι ένα μικρούλι για να δείτε τι στο διάλογο περνάω. Δηλαδή τώρα θα έρθω από τη βόλτα που θα έχω κάνει 8:30 ώρα. Θα βάλω πιτζάμες, βασικά θα κάνω ντους, θα βάλω πιτζάμες. Και θα ξαπλώσω. Να δω κινητό, έτσι, να φάω. Κάτι τέτοια πράγματα. Αυτό έτσι είμαι. Δεν ξέρω αν είμαι πολύ καλή για αυτά, αλλά υγεία πάνω απ' όλα. Υγεία. Και τώρα φεύγω, οπότε αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και αν σας άρεσε πώς περνάω την καθημερινότητά μου σαν μαλακία, δηλαδή όντως αυτό είναι, γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι άλλο θέλετε να έκανα, τι να σας έδειχνα, να σας έδειχνα το σαμπιλόκηπου, να σας έδειχνα το σχολείο μου, να σας έδειχνα πάλι την καθημερινότητά μου από την αρχή μέχρι το τέλος, τι να σας έδειχνα, να σας κάνω βιντεάκια, challenges, γράψτε μου στα σχόλια. Και πατήστε και ένα like αφού θα πείτε και θα το δείτε. Και αφού πατήσετε και δείτε θέλετε να δείτε το κανάλι μου, δεν κάνετε και καμία γραφούλα. Έτσι μικρή σιγά. Θα φάει όλη η ζωή. Λίγο μικρή γραφούλα. Κάνετε να σας πειράξει. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε πατήστε like, εγγραφή και κοντινάκι. Μην χάσετε κανένα βίντεο. Bye, τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο που δεν ξέρω πότε θα γίνει, προ-Χριστόν, μετά Χριστόν, δεν ξέρω καν. Οπότε, γεια σας. Το δώσω σβαλιάρα, ωραία. Και γεια σας.